Έχει αρνητικό ρεκόρ 82 συμμετέχοντες στους τελευταίους 10 στην ιστορία της Ιεροβολίας. Είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε κρατηθήρι τον τρίτο στους περισσότερους αγώνες μεταλλικής κοινοπολιτείας, τον Πνευματική Κύπρου Αλέξανδρο Πουσαντήρη. Ο Αλέξανδρος Πουσαντήρη είναι μέσα στα 5 και τεχνικό 73-73. Και περνάμε πρώτος στον αγώνα με το 0-4. Πάμε τώρα να δούμε την επόμενη. Είμαστε έτοιμοι για την παρουσίαση στο μήκος γυναικών. We are ready for the presentation of Roja of Women.
Από το μεγάλο καταπληκτή στο ευρωπαϊκό νέο και το Σιένα, Lucy Hathaway, πρώτη μεγάλη συμμετοχή Championship 2021. Από το Sao Tome e Principe, ήταν και πέρυσι εδώ μαζί μας, έντονη στο All African Games του 19, Αγάπη Δεσούσα, 727 All African Games του 2019. Από το μεγάλο καταπληκτή στο Great Britain, έντονη στο παγκόσμιο του 19, she was 7th in the World Championship 2019, Abigail Ilosolu from Great Britain. Και τέλος από τη Σουηδία, πρώτη στο ευρωπαϊκό γραφείο, πρώτη στο ευρωπαϊκό γραφείο και δεύτερη στο ευρωπαϊκό γραφείο στο ευρωπαϊκό γραφείο, από τη Σουηδία Dieter Johansson, 7th in the European Champions 2019. We wish the best of luck to all participants, as well as the Olympians and activities. Questo è il calcio alla Sassardis, o Inglese, perché deve prendere la testa della testa
Così lo stadio è il nostro incontro con quello che vi dicevo, ma lì in gioco gli altri atletis applichis. Vabbè, il tempo di quei casi sapete, parla di quello che abbiamo presusa e di quello che si vede che ho vedere per quest'anno. Ragazzi, e di percorso experimentale. Invece per il così da perché existe in realtà. Si sfrutta la parte di questa sai se dovesse essere proprio la via mentre lei va a essere una via di altri. It's a new mid record 669 magari che lo c'è.
Γιάννα έχει 6 21 φορά και είναι τρίτη. Ήταν καλή και πάμε τώρα στην Lucy Hathaway, τρίτη στο ευρωπαϊκό νέο 21, είναι δεύτερη στον αγώνα με 6.37. She started second with 6.37. The bronze medalist in the European Under-23 Championships 2021, Lucy Hathaway from Great Britain. Να δούμε να θα κάνει στο 6.37. Quantos ένα μέτρο. Και πρέπει να είναι ο αγώνα την αγκάθια και σούστα το salto del presidente Ferri. Τη δική σας βοήθεια και βοηθήσετε πριν για να κάνει το φοβερό 6.69 για να δούμε second patent of the leader of the German classification so far. Πέσω και να προχωρήσουμε στα 400 μέτρα για να μιλήσει και στην εκκλήση. Είναι άκρη η Ελλάδα, πολύ παρασύντομο η πρώτη προστασία στα 400 μέτρα. Στο πέμπτο διάλογο από την Γερμανία, 6 φορές της Δανής Ουκρανίας και 3 φορές της Δανής Βαλκανικού. Στο πισό σκύλο, Ρόμπερτ Βάρκερ, from Ρουμανία. Στο έβδομο διάλογο έχουμε το 4 φορές της Δανής Ουκρανίας, Αντίνα Μόρναρ. Αντίνα Μόρναρ από τον Γερμανιατέρο και εγώ τον Γερμανιατέρο στα 4 κύριοι. Και πάμε να γνωρίσουμε το δεύτερο στο Ολυμπιακό Πρόγραμμα πέρυσι και πρώτο στο Πρόγραμμα Κύπρου και φύγω και φέτος, στο 8ο διάλογο υποδεχτείτε τον Παύλο Νικολάου, το νέο μεγάλο καλένο της Κύπρου. Για την έσχεση στην κίνηση και είναι βέβαια, αν με επικοινωνεί, είναι φοβερό για τον αθλητή. Περιμένουμε ότι επίσης θα μας σταθούμε η κυρία Πολιάση από το έκτο βίντεο, από την Ευρωπαϊκή Συνεργασία. Αυτό που βλέπω ότι στα ταπέτα είναι ένας πολύ ωραίος κόσμος. We wait for the official confirmation of the winning time. Περιμένουμε λοιπόν, είναι πολύ μεγάλο ρεκόρ. Αν το έκανε, έτσι. Είμαστε προς αυτή για την μετακίνηση.
great record by Attila Moore, then Gabriel. Έκανε νέο εθνικό ρεκόρ των Γαλλία Σαντρό. This is a new national Gabriel record by Attila Moore. Φέτος, όπως ξέρετε, το παγκόσμιο πρωτάθλημα θα γίνει στην Βουδαπέστη στην Πατρίδα του. Οπότε ο Attila έχει ένα λόγο για να είναι ενθουσιασμένος και να βρει τόσο γρήγορα. So, Attila, the fact that World Championships will be held in your country this year make you run so fast because this is very national record. It's just amazing. So, do you want to say something about the crowd? Thanks for your team. Thank you so much. Era el gran ganador para el combinado de las dos medidas, Attila Moore. Attila. η Αναστασία Κούκκιν, 16 χρόνια στην Γερμανία, σε μια η Γερμανία
στην Κρήτη στην Ελλάδα. Θέλω να μου πεις το εξής. Πώς είναι για σένα να κάνεις αποδομή σε έναν άνθρωπο έσπασε τα 45 με το νομίζω ότι το όλο δεν θα έρθει το μουσείο, δεν είναι. Συναίσθημα παρουσιάζω να ανέβω τέτοιο εκδηλώσεις, να είναι την κυριότητα να δίνω την οικονομία σε αυτούς τους αγώνες. Είναι μια άλλη κυριότητα που μας καλοδεχθεί και μας συγκινεί. Όσο ο Μαντεσκάκης έχει βελτιωθεί, έχει κάνει επενδύσεις στα δύο, το Ιβάν και λέει επενδυτία επενδυτές. Οι τρεις αυτές είναι από την Κρήτη, από τα Χανιά και είμαι σήμερα εδώ στις τρεις πρώτες θέσεις της χειρουργίας και έχουμε βελτιώσει τελευταία ολική. Είδαμε την Ανκούλα από το Εκροδό, από το Πισημερινό, που έκανε την τέταρτη της προσπάθεια. Ενώ σε 27 λεπτά θα έχουμε τα 100 μέτρα τρίμετρο. Πάμε στη Σουηδία. Τι λέει ο Φρανσόν. Ενώ στη Σουηδία ετοιμάζεται ο Χρήστος Μαντεσκάκης, ο αθλητής ο οποίος ήταν ελεύθερος στο ευρωπαϊκό εφήβο και δεύτερος στο ευρωπαϊκό νέο, είναι δεύτερος στον Ευρώπη με το 74 direct τη Γεωργία. Αγάπη και Σούσας, συμπεριέλαβε τους άλλους ομίλους, το πέραν 6 σε εκείνο προηγείται.
θέλω να μας πεις πώς ήταν η κούρσα σου. Έκανα ένα χώρο μας στο Βελικόνε από το Ivory Coast, αυτή η δουλειά σου. Πες μας την καριέρα σε ένας λόγο και η επιτυχία σου στο Βελικόνε. Το πατρίδι. Θέλω ότι η Αγγλία θα τους έχει μεγάλη παράδοση στην και αυτή η συνεχή παράδοση. Λέω ότι η χώρα έχει μεγάλη παράδοση στην Αστρή, αυτή είναι η συνεχή στη δουλειά και είναι το καταφέρει. Bon chance à la descente de la fin. Is it correct? Έχει ως τώρα 6 δευτερόλεπτα, θα μπορούσε να γράψει ο πίνακας. Και λέει ότι ο προπονητής στο Βιλανίκη θα όσο και όλους άλλους, ο προπονητής ένας μεγάλος προπονητής από τη Σουηδία έχει κάνει πολύ μεγάλους συνθέσεις. Έχει κάνει διάσα παίκτης, έχει κάνει το κρίστικα πόσο, όλοι αυτοί είναι όλοι. Επήγαμε λοιπόν τώρα στη Λούση Χαλοβέλη, η δεύτερη οδό με 6-61, τελευταία προσπάθεια. Για να δούμε να καταπληθεί, είναι η κυρία Κώστα Γεβέλη, θυμίζω ότι έχει κάνει 6-61 και 6-63 κυρίες και κύριοι. Θέλω να το κάνουμε παρακαλώ. Είναι μια ρεκόρδο 6-73, a new mean record by Lucy Halloway from Great Britain. Περιμένουμε το τελευταίο μάθημα που θα γίνει την Κυριακή της Αγάπης στους Αστόρικος. Η κούρσα της μέσα να σε κατηφίλει. Το 6-29 είναι οι τρεις πρώτες, ως αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Ενώ στο μήκος ολοκληρώθηκαν οι τρεις πρώτες προσπάθειες, οπότε εδώ ο κριτής
ανακοινώνει ποιες... Robert Page from Romania. Στη δεύτερη θέση, second, Edward Ford, United Kingdom. Κίλτε Γιώχανσον, πρωταθλήτρια Ευρώπης στα 100 μέτρα εγχώρια. Φραντεσκάκης λοιπόν είχε 74 λεπτά, νομίζω ότι θα γράψει ο πίνακας, είναι δεύτερος στον αγώνα τώρα. Βλέπετε την τελευταία γραμμή του Μαρκίεφ, θέλει πάνω από 73 και 74 για να πάρει την θέση και λέει από την Ελλάδα. Αυγέλιος όλος λοιπόν, έμεινε χαμηλά στα 71 μέτρα και 55 μπροστά ο Μαρκίεφ, οπότε πάμε να δούμε τώρα το Μιχάλη Αναστασάκη από τα Χαλιά, τον αθλητικό Ελευθερίου Βενιζέλου, που είναι ο σύντροφος για την παρουσίαση στα 100 μέτρα των γυναικών. We are ready for the presentation of the 100 meters women. Στο πρώτο διάδρομο, πρώτη Βαλκανιανίκη στο 20 από τη Σερβία, Μιλένα Κίρνασιτς. Στο δεύτερο, ήταν δεύτερη στο ευρωπαϊκό κάτω του 18, η Μπογλάνκα Τάκατς από την Ουγγαρία. Στο τρίτο διάδρομο, πέμπτη πέρυσι στο παγκόσμιο Νεανίδων, η Ελληνίδα Πολυνίκη Εμμανουηλίδου. Στο 4, πρώτη στους παραμερικούς αγώνας με τη συνδρομία 4% της χώρας της, Λορέν Μάρτινς, Βραζιλία. Στο πέμπτο διάδρομο ήταν τέταρτη στο Αφρικανικό πρωτάθλημα στα 200 μέτρα, Μαπούντου Κόμε από την ακτή Ελεφαντοστού. Στο 6, η Μαγδαλένα Στεφάνοβιτς από την Πολωνία, δεύτερη πέμπτη στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα στη συνδρομία 4%. Και στον 7ο διάδρομο, Μαριάννα Πισκαρά, δεύτερη την ακτή Κύπρου πέρυσι, ενώ στον 8ο διάδρομο από τη Σερβία, δεύτερη στο Ευρωπαϊκό Διαδίκτυο 22, Ιβάνα Ιλίτς, τον Σερβία. Εδώ το ρεκόρ των αγώνων το έχει από πέρυσι με 11.56 η Μαρία Βανχούρσταϊν, η αθλήτρια της Ολλανδίας, με 11.56. Ladies and gentlemen, we are ready for the first sprint of the evening for women, 100 meters. The meet record is by Marie van Koenenstein from Netherlands from last year, 11.56. Έντυχε το σπέτι λοιπόν το ρεκόρ της Κύπρου από το 2016 γραμμών από το Πιόνι.
αγώνες πρωταθλητή Ρουμανίας, Μάριαν Βαλεντίν Ταμάσε. Στο δεύτερο διάδρομο ήταν δεύτερο στο ευρωπαϊκό κάτω των 18 ετών ο Ούγγρος Ντόμινικ Ιλόφσκι. Στο τρίτο, έβδομος φέτος στο ευρωπαϊκό κάτω των χρυσού στίβου, Μάρκος Φούξ από την Αυστρία, Αυστρία, Μάρκος Φούξ. Στο τέταρτο, αργυρό μετάλλιο με τη Θεσσαλονίκη της Γαλλίας, στα 4 πέρυσι στο ευρωπαϊκό, Μέμπα Μιχαήλ Ζεζέ, έχει 9,99 ατομικό ρεκόρ. Στον έβδομο διάδρομο, πρώτος στα 100 και στα 200 στους αγώνες της Νότιας Αμερικής, Φελίπε Μάρτι από τη Βραζιλία. Στον έκτο διάδρομο, έβδομος στο παγκόσμιο πρωτάθλημα με τη Κεντρονία της Βραζιλίας, Ελ Καρπόσο. Στον έβδομο διάδρομο, 3 φορές πρωταθλητής Κύπρου, Σταύρος Αυγουστίνου. Και στον όγδοο και έβδομο στο ευρωπαϊκό πιστού το 2021, Άντριου Ρόμπερτσον από τη Μεγάλη Βρετανία. Είναι οι αυτές τα χιλιόμετρα. Να πούμε ότι το ρεκόρ των αγώνων το έχει από πέρσι με 10-25 ο Βρετανός Ρίς Πρέσκοτ, ένας αρτής που έχει πάρει μεγάλες σε μεγάλες διοργανώσεις. Να δούμε λοιπόν πως τώρα έχουμε ήδη 2 ρεκόρ αγώνων, 3 μάλλον μαζί με το μήκος. 100 μέτρα λοιπόν, ρεκόρ Κύπρου, Γιάννης Ισελίδης το έκανε πριν πολλά χρόνια, σαν σήμερα 25 του Μάη. Μπράβο στο Γιάννη Ισελίδη που είναι εδώ και παρακολουθεί τους αγώνες. Συγχαρητήρια. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν για τα 100 μέτρα του. Στο 3, πρώτη στους παναμερικανικούς αγώνες του 19, 4% για τη Βραζιλία, Λόρεν Μάρτινς. Στο τέταρτο διάδρομο, Τζέσικα Μπιάνκα Πεσόλη από τη Γερμανία, δεύτερη στην Πανεπιστημιάδα του 19. Στο πέμπτο διάδρομο, πρωταθλήτρια Οκεανίας του 19, Ράιλι Ντέι από την Αυστραλία. Στον έκτο διάδρομο, η νικήτρια πριν στα 100, Πολυνίκη Εμμανουηλίδου, πέμπτη στο παγκόσμιο Λεωνίδο πέρσι. Στον έβδομο διάδρομο, η αθλητή που κέρδισε μαζί με την Εμμανουηλίδου λίγο πριν 200 μέτρα, τα 100 μέτρα, Μάμπο του Κόνε, η πρωταθλήτρια Αφρικής από την Ακτή Ελεφαντοστού. Και στον 8ο διάδρομο, δεύτερη πέρυσι στο εθνικό πρωτάθλημα της Κύπρου, Μαριάννα Πισιάρα. Κύπρος. Είναι τα 200 μέτρα που το ρεκόρ το έχει από πέρυσι η Ολύμπια Φωτοπούλου, 23:51. 53:51 is the meet record by Olivia Fedopoulos from the meet of last year. Κυρίες και κύριοι, είμαστε στα 200 μέτρα, ρεκόρ Κύπρου, η μεγάλη Ελένη Αθηνατά, 22:61 στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα της Βαρκελόνης το 2010.
Μυρτό. Βλέπω λοιπόν τις δύο νικήτριες στα 100 μέτρα, την Εμμανουηλίου και την Νικολές, στον 6ο και στον 7ο διάδρομο. Βλέπετε την Εμμανουηλίου, βλέπετε την Κονέ, τις δύο πρωταγωνίστες στα 100 μέτρα, η Κονέ με αυτή που κάνει πρώτη στα συνεχεία και θα ακολουθεί η Περσόνη από τη Γερμανία. Κονέ και Εμμανουηλίου θα ξαναδίνει η μεγάλη μάχη στα 100. Κονέ, Εμμανουηλίου, Κονέ, Εμμανουηλίου. Νικήτρια Κονέ, δεύτερη Εμμανουηλίου και τρίτη η Μάρτινς. 23-19. Αν επιβεβαιωθεί από το πρώτο finish είναι ένα ακόμα νέο ρεκόρ αγώνα από τη φίλη. 23-19 will be confirmed, it's a new meet record. Είναι ένα ακόμα ρεκόρ αγώνα. Να λοιπόν η καρτέλα και βλέπετε στη γιγαντοοθόνη για τα 110 μέτρα με πόδια των αγώνων που είναι το τελευταίο αγώνα της βροχιάς. Men's 110 meter hurdles, the last event on the track of this Cyprus International Meeting. Let's present the participating athletes. Να λοιπόν στον πρώτο διάδρομο για την Κύπρο ο νεαρός Κωνσταντίνος Τσιακούρης. Στο δεύτερο διάδρομο 25 φορές Πανελληνιονίκης, 3 φορές Βαλκανιονίκης, 1 φορά Μεσογειονίκης, πρώτος στο ευρωπαϊκό κάτω των 20 ετών από την Ελλάδα Κωνσταντίνος Ζουφαλίδης. Στο 3 για τις Ηνωμένες Πολιτείες με ρεκόρ 13.56 Maximilian Hairston from United States. Στο 4 από την Πορτογαλία, 4 φορές πρωταθλητής της Πορτογαλίας, στο κλειστό και στον ανοιχτό, Abdelkader Larinaga. Και πάμε στο 5 κυρίες και κύριοι. 8ο στο παγκόσμιο του 19, 7ο Ολυμπιονίκης, 7ο στο παγκόσμιο κλειστού, 1ο στο ευρωπαϊκό κλειστού του 19, Μίλαν Τράκοβιτς, Κύπρος, 12-25 εθνικό ρεκόρ. Στο 6 ήταν φέτο 6ο στο ευρωπαϊκό κλειστού στίβου, Κρίστοφ Κίλιαν από την Πολωνία. 60 European Indoors this year, Κρίστοφ Κίλιαν from Poland. 2 φορές δεύτερος στο ασιατικό πρωτάθλημα από το Κουβέιτ, Γιάκουμ Αλ-Γιούχα. Στο 7ο διάδρομο ο αθλητής από το Κουβέιτ, ενώ ο πρωταθλητής Ελλάδος κλειστού στίβου για φέτος, Χρήστος Παναγιώτης Ρούτσιος, είναι ο αθλητής στο 8ο διάδρομο. Ρεκόρ αγώνων του Ορλάντο Ορτέγκα, του μεγάλου Ισπανού αθλητή, που τον προπονούσε ο Αντώνης Γκανουλάκης και εδώ στην Κύπρο, από πέρσι με 13.50. Αυτό το ρεκόρ θέλουν οι αθλητές να υποστηρίσουν. Τιμήσουμε ρεκόρ Κύπρου, Μίλαν Τράκοβιτς 13.25. Είναι η τελευταία κούρσα της βραδιάς, τα 110 μέτρα με πόδια. Θυμίζουμε το Βαλίδης στο δεύτερο διάδρομο, Τράικοβιτς στο 5, Κίλιαν ο Πολωνός στο 6. Εκατόμετρα μέτρα αγώνα που ξεκινήσαμε, βλέπουμε τον Κουβαλίδη και τον Τράικοβιτς, ο Λαρινάγκα και από το εξωτερικό είναι ο αθλητής από την Βραζιλία. Πάμε να δούμε για Κία είναι ο διοικητής.
Αλιούχα λοιπόν, ο Γιακούμπ Αλιούχα από την Κουβέιτ με 13-04. Περιμένουμε βέβαια επιβεβαίωση, γιατί αυτός είναι ένας εξωπραγματικός χρόνος. Θα περιμένουμε σύντομα την επίσημη ανάγνωση του φωτοπίνης για να δούμε τον επίσημο χρόνο του νικητή του μέτρα γυναικών. Εδώ λοιπόν έχουμε τη μεγάλη συμμετοχή από την Κύπρο της Ναταλίας Χριστοφή, που έκανε νέο ρεκόρ Κύπρου την προηγούμενη εβδομάδα στο Κελά γυναικών στην Πιλωτέη με 13-02. Να δούμε αν θα είναι η πρώτη αθλήτρια της Κύπρου που θα κατεβεί τα 13 δευτερόλεπτα. Θα το δούμε σε λίγο. Μεγάλη κούρσα λοιπόν με μεγάλο κυπριακό ενδιαφέρον, τα 100 μέτρα με πόδια γυναικών. Έχει 62-25, δεν βελτιώνεται με αυτή την βολή. Είναι σύντομα λοιπόν το μεγάλο Φίλιπ Μιλάνο που έχει πάρει μετάλλιο και σε ευρωπαϊκό και σε παγκόσμιο πρωτάθλημα. Ο Αδρόνα και είναι πρωτογραφημένος Βέλγος που προηγείται στο αγώνα με 62-5 με 59-07. Ο Μοχάμετ Άνες Γιαχίλια από την Ινδία που έχει κάνει στο 751, είναι ο επόμενος στο μήκος, αγαπητοί φίλοι. Πήδηξα 5.50, μετά έβαλα για season best στο 5.52, έκανα πολύ καλές προσπάθειες, αλλά δεν μου βγήκε. Του χρόνου θα είμαι σίγουρα για να πήδηξω ακόμα ψηλότερο. Ευχαριστώ πολύ. Μανώλο Καραλής, κυρίες και κύριοι, ο μεγάλος πειραστής στο επικοντό. Συγχαρητήρια Μανώλο. Κυρίες και κύριοι, πλησιάζει η πολύ μεγάλη κούρσα της βραδιάς στα 100 μέτρα με πόδια γυναικών. Στο πρώτο διάδρομο στα Διάννα Αδάμου από την Κύπρο έχει πρόβλημα, 4.51. Στο 2, Άνια Λούκης, 9 φορές πρωταθλήτρια της Σερβίας, έχει ρεκόρ 13-26. Παρακολουθούμε μαζί με την κάμερα της Cable Net, σιγά σιγά τις αθλήτριες. Βλέπω εδώ λοιπόν την Ελισάβετ Πεσσιλίδου, 3 φορές Πανελληνικής από την Ελλάδα, 17 φορές Πανελληνικής. Της είναι η Μάικε Τσίναλιν από την Ολλανδία, που ήταν 8η στο ευρωπαϊκό φέτος και στους τύπους. Βλέπω εδώ την Πεσσιλίδου στις κάμερες. Εδώ είναι η Τσίναλιν. Και δίπλα από την Τσίναλιν, κυρίες και κύριοι, 6 φορές πρωταθλήτρια Κύπρου. Κατάφερε και έκανε νέο παγκύπριο ρεκόρ την προηγούμενη εβδομάδα στο meeting της Φιλοθέης με 13-02. Υποδεχόμαστε με ζωηρό χειροκρότημα, θα την δείξει τώρα η κάμερα, την μεγάλη Κύπρια πρωταθλήτρια,
που έκανε φέτος και παγκύπρο ρεκόρ της Στίβου, Ναταλία Χριστοφίλη. Να τη στην Ναταλία λοιπόν. Μετά έχουμε στον έκτο διάδρομο την πρωταθλήτρια Κύπρου το 19, Δάφνη Γεωργίου. Στον 7ο διάδρομο από την Βραζιλία, πρώτη στο πρωτάθλημα Νότιας Αμερικής το 21, Kelly Bautista from Brazil. Και η Alicia Powell από την ρεκόρ Κύπρου 13-02 από την Ναταλία Χριστοφή που το έκανε την προηγούμενη εβδομάδα στο meeting καλά γυναικών στη Φιλοθέη. Μία μεγάλη κούρσα στα 100 μέτρα εμπόδια με μεγάλο κυπριακό ενδιαφέρον είναι αυτό που θα δείτε αυτή τη στιγμή, αγαπητοί φίλοι. Είμαστε έτοιμοι. Η μεγάλη κούρσα λοιπόν στα εμπόδια ξεκίνησε με την Κυπριακή με την Χριστοφή. Βλέπετε ότι έχουμε όμως άκυρη κίνηση για να δούμε. Έχουμε μια άκυρη κίνηση δυστυχώς. Εντάξει, συμβαίνει στους αγώνες. Γυρνάνε οι αθλήτες πίσω. Εμείς δίνουμε ένα δυνατό χειροκρότημα στις αθλήτες στα 100 μέτρα εμπόδια να τις ενθαρρύνουμε, καθότι έχουν ακόμα άλλη μια προσπάθεια για να ολοκληρώσουν την κούρσα τους και να δούμε τι μεγάλες επιδόσεις θα μας προσφέρουν. Μίσμα λοιπόν, Αδάμου Κύπρος στο 1, Λούκη Σερβία στο 2, Πεσιρίδο Ελλάδα στο 3, Συναλή Ολλανδία στο 4, Χριστοφή Κύπρος στο 5, Γεωργίου Κύπρος στο 6, Πατίστα Βραζιλία στο 7 και Μπάλ Μεγάλη Βρετανία στο 8. Η Μπάρετ, από ό,τι βλέπω, έχει υποπέσει ίσως σε άκυρη κίνηση και ενδεχομένως να μην συνεχίσει τον αγώνα. Η Βρετανία πέτρεχε στον 8ο διάδρομο, θα το δούμε. Κυρίες και κύριοι, σύντομα θα έχουμε την επόμενη κούρσα που είναι τα 100 μέτρα με εμπόδια γυναικών. Μέχρι τότε όμως είναι εδώ ο μεγάλος πρωταγωνιστής στο πικοντό, ο Μανώλο Καραλής. Πώς θα σε λέμε, Μανώλη ή Μανώλο ή Εμμανουήλ. Έχει ολοκληρωθεί το αγώνισμα της σκοπολίας με νικητή τον Φίλιπ Μιλάνοφ, τον αθλητή από το Βέλγιο. Συνεχίζεται και το μήκος, ενώ μετά θα έχουμε και το τελευταίο αγώνισμα που θα είναι η σκοπολία γυναικών. Θυμίζουμε στο τρίτο διάδρομο η Ελισάβετ Κασιρίδου, η Ελληνίδα 17 φορές πάλι Ανιονίκης, 3 φορές πάλι Ανιονίκης και 6η στο ευρωπαϊκό κάτω το ευρωπαϊκό πέμπτο 16. Η Τσίνα Λί στο τέταρτο διάδρομο η Ολλανδή ήταν φέτος 8η στο ευρωπαϊκό κλειστού στίβου, ενώ η Ναταλία Χριστοφίου, όπως σας είπαμε, έχει κάνει φέτος παγκύπρια ρεκόρ κλειστού στίβου 7,92 και ανοιχτού 13,02. Έτοιμα τα κορίτσια για δεύτερη φορά για την μεγάλη κούρσα στα 100 μέτρα με εμπόδια.
Ξεκίνησε πρώτα με την Φιλιππούσα, βλέπετε την Ναταλία Χριστοφή, είπατε στην Ιτσίνα η Χριστοφή, προηγείται καθαρά. Ναταλία Χριστοφή, λοιπόν, τελευταία μέρα για την Κύπρια Αθήνα με την Τσίνα Λίμα με την Αραβία. Χριστοφή είναι η Κύπρια, έχουμε το χρόνο. Να δούμε το χρόνο, αλλά θα περιμένουμε το πρώτο φίλος, γιατί ο χρόνος εδώ που μας έδειξε είναι χρόνος εξωπραγματικός για ένα εμπόδιο. Θα περιμένουμε λοιπόν σύντομα την αναγγελία για τον επίσημο χρόνο της Χριστοφή που ήταν η 34η αγώνα. Περιμένουμε λοιπόν από το πρώτο φίλος όταν έχουμε τον επίσημο χρόνο να μας ενημερώσει αμέσως, να δούμε αν η Χριστοφή έκανε νέο πανκύπριο ρεκόρ και αν έγινε η πρώτη γυναίκα στην Κύπρο που κατεβαίνει τα 13 δευτερόλεπτα. Εξαρτώμαστε λοιπόν από το photo finish, από αυτό που θα μας ενημερώσουν σε λίγο. Νέο, Γιώργασον. Από την Ρουμανία, 3 φορές θα κρατήσει ο Βαγγέλης του Σφίγου, Βαλεντίν Τόποφ. Ο Μοντιλής των Παναγίων στο σκοπό των Παναγίων, που δέχεται Κύπρος και όπως πέρυσι στην Παγκόσμια Κρασιάδα, Ανδρέας Μαχαλεκίδης από την Κύπρο, ο Ευρωπαϊκός Νικητής. Εκπροσώπησε την Ιταλία πέρυσι στο Ευρωπαϊκό, Jack Rose from Great Britain. Ήταν τρίτος στο εθνικό πρωτάθλημα, που βάζει εθνικός συναντής, Ρέγγον Παλίδο από την Μεγάλη Βρετανία και πέρυσι εδώ στο Τσίπρος Στάδιο. Από την Ινδία, πέμπτος πέρυσι στους αγώνες της Βρετανικής Κοινοπολιτείας, Μοχάμετ Άνες Γιαχίδια. Από την Βραζιλία, τρίτος στο παγκόσμιο εθνικό πέρυσι, μεγάλο ταλέντο, Γαβριέλ Λουίς Μπόσα, Βραζίλια. Από την Νότια Αφρική, Αιγαίο, Φεγγιό, Χόμπινε Πέπε, Καράμπος Σατέρκε. Και τώρα το Σάξτε, από τη Σουηδία, 3 φορές δεύτερος στο Ευρωπαϊκό Μισουστίγου. Δεύτερος πέρυσι στο Ευρωπαϊκό Ανοιχτού, δεύτερος στο Παγκόσμιο Ανοιχτού. Υποδεχτείτε το μεγάλο Τωβίας Μόντρε από την Σουηδία. Και τέλος από την Ελλάδα, 3 φορές πρώτος στο Ευρωπαϊκό Κλειστού. Πρώτος στο Παγκόσμιο Κλειστού. Δεύτερος πέρυσι στο Παγκόσμιο Ανοιχτού στο Jiu-Jitsu Όργο. 2 φορές πρώτος στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα και ο μεγάλος Ολυμπιονίκης του Τόκιο, ο αθλητής που έχει το 860, Νικιάνης Πετρόπουλου. Ο αθλητής που έχει το 8 του στρατίου εδώ, του Ευρωπαϊκού Στρατού, 20 καλή επιτυχία στους τεστρίτες. Και στις 4 φορές του σταδίου μετά από το ρίστο έχουμε Νίκος, έχουμε Επικροτό, έχουμε Δυσμονία, έχουμε Κιζινετό, είδαμε τον Ισούμα Σέκο από την Ουκρανία. Ξεκινάει λοιπόν το Νίκος Σεκινού με τον Αντρέα Πανταζή, ο οποίος είναι πολύ καλός αθλητής στο Επικροτό, συγγνώμη στο Τρίπλο, ήταν τελικός στο Ευρωπαϊκό Εφήγο το 19. Στη Σλοβακία πέρασε μπροστά με 4-3. Ο Φίλιπ Μιλάνα, ο περάσει να δείξει από την που περνάζει για πρώτη φορά στο 1 και ο πρώτος 4 στο 1. Πέρασε το 4. Πάμε από εδώ την καρδιά που δεν έχει Ελλάδα στην καρδιά να ακούσει στο 14 ζητήσουμε πριν την ομάδα στην Φιλοπέτη και ένα γεννήτα λίγο. Ήταν το
Είδαμε μια προχωρή προσπάθεια του Ρόμπερτ Πάρτς στο επιπλέον. Για τον αθλητή από τη Βραζιλία. Πάμε τον αγώνα αθλητή ο οποίος είχε ρεκόρ 8.05, Καράκο Σατέτκε από τη Νότια Αφρική. Από ό,τι βλέπω, λογικά θέλει και αυτός την δική σας παρότρινση. Για να δούμε. Καράκο Σατέτκε, South Africa. Θέλει το δικό σας χειροκρότημα να τη το ηθικό.
κύριος, έχει ακόμα όμως αρκετές προσπάθειες. Και πάμε τώρα να δούμε τα κανόνια για την φίλη του μήκους. Πάμε να δούμε το μεγάλο σφυριδό με ρεκόρ 8.27 που έχει πάρει τόσα μετάλλια. Ο Tobias Montler από τη Σουηδία. We are ready to have here one of the leading jumpers of the last 10 years, Tobias Montler from Sweden. Και με 7.95 περνάει πρώτος. 7.95 αγαπητοί φίλοι, περνάει πρώτος ο Tobias Montler. 7th, it is 95, he is leading the event. Κυρίες και κύριοι, είναι έτοιμος για την πρώτη προσπάθεια ο μεγάλος μας Ολυμπιονίκης Μίλτος Πεντόγλου.
έχει μια αποτυχημένη στο 1,88. Ενώ είμαστε πολύ σύντομα για την επόμενη κούρσα τα 200 των γυναικών. Χειροκροτάμε την νικήτρια στο ύψος τη Γιούλια Σιμασένκο από την Ουκρανία, έκανε 1,84. The winner, Yulia Shymashchenko from Ukraine, 1 meter 84. Είμαστε έτοιμοι, αγαπητοί φίλοι, για την παρουσίαση στα 200 των γυναικών. 200 meters women, presentation of athletes. Διασπέρηση Denise Eriksson. Στο 2. 2 φορές πρωταθλήτρια Βελγίου στα 100 και 2 στο 23, 10 είναι ανεπίσημος χρόνος. Είμαστε στη δεύτερη προσπάθεια στο μήκος, αγαπητοί φίλοι. Μίλτος Τελδόγλου προηγείται. Está en la pena de la zona de la galaxia que dentro del planeta. Και βελτιώνει κατά 1 εκατοστό 7,96, 7 meters 96. He is improved by 1 centimeter and he is currently second. Είμαστε έτοιμοι, αγαπητοί φίλοι, για να απολαύσουμε την δεύτερη προσπάθεια. Είναι ο αθλητής ο οποίος προηγείται. Ο 8ος καλύτερος στον κόσμο αυτή τη στιγμή που μιλάμε, με το 8,25. Πάμε να δώσουμε ρυθμό στο Μιλτιάδη. Είναι άκυρος, δίνουμε χειροκρότημα στο Μιλτιάδη. Έχει ακόμα πολλές προσπάθειες να μας χαρίσει μεγάλες επιδόσεις.
Ο Γιώχανσον, ο Σουηδός στο μήκος. Μας ήταν και τα αποτελέσματα τα επίσημα για τα 200 μέτρα. Το χρονόμετρο έδειξε μεγάλη επίδοση για την Κονέ από την ακτή ελαφαντοστού. Έδειξε 23.02 που είναι ατομικό ρεκόρ και είναι μεγάλο νέο ρεκόρ αγώνων. Mamadou Kone from Ivory Coast, she did 23.02, a new track record, a new meet record. Αλλά έκανε φοβερή επίδοση και η Πολυνίκη Εμμανουηλίδου, η Ελληνίδα, με 23.18 ατομικό ρεκόρ. Να λοιπόν η αθλήτρια από τη Βόρεια Ελλάδα που έκανε ένα εκπληκτικό ατομικό ρεκόρ από τη Γερμανία που είναι δεύτερος στη δισκοβολία, στην πέμπτη του προσπάθεια. Με 62-25 δοκιμάζει για πέμπτη φορά. Μάρικ Πάρτα, Czech Republic. Jack Rose από τη Μεγάλη Βρετανία στο μήκος. Σε περίπου 16 λεπτά θα γίνει το αγώνισμα στα 100 μέτρα με εμπόδια γυναικών. Μέχρι τότε λοιπόν έχουμε τους αθλητές του μήκους και της δισκοβολίας. Βλέπουμε τώρα τον Φίλιπ Μιλάνοφ, τον αθλητή που προηγείται στο αγώνισμα 62-55, πέμπτη προσπάθεια από το Βέλγο που έχει πάρει μετάλλια σε παγκόσμιο και ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Μεγάλος αθλητής, μεγάλες επιδόσεις στο φοιτητικό μήνυμα και εδώ στο Τσίλιο Στάδιο. Ιταλικά. Κάνει 59-98 και έχουμε πλέον περάσει αγαπητοί στην τελευταία βολή στο δίσκο. Και θα αρχίσει την τελευταία λοιπόν το μεγάλο ρεκόρ για την στα 200 μέτρα για την Κονέ, που παλιό μας πάσαν τα 23 δευτερόλεπτα και το μεγάλο ρεκόρ για την Πολυνίκη Εμμανουηλίδου. Για χεία λοιπόν ο αθλητής από την Ινδία, έτοιμος. Εξήντα λοιπόν για τον αθλητή από την Ινδία βεβαίως. Έρχεται τώρα ο Βραζιλιάνος, τρίτος πέρυσι στο παγκόσμιο εφήβων, Gabriel Luiz Bosa, from Brazil. Να Βραζιλιάνο.
στιγμή για τον Χέλμιχ Προύφερ, το Γερμανό που είναι τέταρτος με 61-42. Τελειώνει λοιπόν η δυσκολία, ο τέταρτος είναι μπροστά σας αυτή τη στιγμή, Χέλμιχ Προύφερ από τη Γερμανία, τελευταία προσπάθεια. Ο Καράπος Σατέτκε από την Νότια Αφρική θέλει τη βοήθειά σας, 8-5 είναι το ρεκόρ του. Είναι δυστυχώς άκυρος. Και περνάμε αγαπητοί φίλοι σιγά σιγά στην τρίτη προσπάθεια. Τοβίας Μόλτλεν, Σουηδία, ο δεύτερος του αγώνα. Στο μήκος. Αγωνόμια επάνθλων στο δρόμο των 100 μέτρων ανδρών. Ladies and gentlemen, the victory ceremony for 100 meters men. Για την απονομή, the medals are presented by Mr. Ilias Soulis, νικητής στο δρόμο των 100 μέτρων, first place for Eric Cardoso, Brazil. Και πάμε τώρα για το επόμενο άλμα για τον Μίλτο Πεντόγλου. Τρίτη προσπάθεια. Ο 8-25 έχει γράψει η μεζούρα σήμερα να βρει. Μεγάλη επίδοση. Ενώ συνεχίζεται το μήκος με τον Πανταζή, αυτή τη στιγμή αγαπητοί φίλοι. Είναι εδώ περίπου η Λάρνακα, πόσα χιλιόμετρα είναι, καμιά 35-40. Λοιπόν, από τη Λάρνακα λοιπόν, η Ναταλία Χριστοφή, κυρίες και κύριοι, ένα μεγάλο χειροκρότημα. Ευχόμαστε λοιπόν στη Ναταλία Χριστοφή, κυρίες και κύριοι, ένα μεγάλο χειροκρότημα, να έχει μια φοβερή σεζόν. Ναταλία μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι τα καλύτερα. Να είσαι καλά. Ναταλία Χριστοφή.
παρουσίαση για το τελευταίο αγώνισμα της βραδιάς, που θα είναι η δισκοβολία των γυναικών και καλό είναι βέβαια όλοι εσείς που είστε εδώ να καθίσετε να απολαύσετε τις προσπάθειες και των κοριτσιών στη δισκοβολία. Δίναμε χειροκρότημα στο μεγάλο Σουηδό, που είναι πολύ φίλος με τον Μίκο τον Τεντρόγλου, να ξέρετε. Αποφασίζει όμως να τελειώσει εδώ τον αγώνα του. Ένα μεγάλο χειροκρότημα λοιπόν στον Τοβίας Μόντρεβ και 8-25 τον Μίκο Τεντρόγλου. Και θα την προσπάθεια λοιπόν για το Μίκο. Για να σας δω. Για πάμε. Όλο το ξύλο για το Μίκο Τεντρόγλου, αγαπητοί φίλοι. Δίνουμε ενέργεια, δίνουμε ρυθμό στο μεγάλο μας Ολυμπιονίκη. Έχει ακόμα δύο προσπάθειες. Μεγάλο χειροκρότημα στο Μίκο. Από την Πολωνία, δεύτερη στο ευρωπαϊκό με αμήνωτο 17, Καρολίνα Ούρμπαν. Από την Κύπρο, 7 φορές πρωταθλήτρια Κύπρου. Ανδρέας Μαχαλεκίδης, ο Κύπριος 7-31 νεαρός, τον είδαμε τώρα για τη φίλη, που θα νικήσει φέτος στο Κυπριακό Πρωτάθλημα εφήβων, K20 όπως το λέμε. Εδώ δίνει για την K20 εξέλιξη η Ναταλία Χριστοφή. Αμέσως μετά θα προχωρήσουμε στην παρουσίαση μαζί με την κάμερα για το τελευταίο προβολικό αγώνα που είναι τα 110 μέτρα με πόδια των ανδρών. Έχει ξεκινήσει όπως είδαμε η δισκοβολία και έχει περάσει στην πρώτη προσπάθεια πλέον στο Μίκος. Αν είναι προσπάθειες. Ενώ έχουμε τον Μηδιάδη Τεντρόγλου στην πέμπτη του προσπάθεια. Θα τα δώσει όλα και στο τελευταίο άλμα, ενώ έχουμε απονομή στη δισκοβολία και περιμένουμε βέβαια και την επίσημη
αναγγελία για το της δισκοβολίας των ανδρών. 13:48 ήταν ο επίσημος χρόνος του νικητή και 13 για την απονομή. The medals are presented by the President of Cyprus Sports Authority, Mr. Andreas Michailidis, ο πρόεδρος του Κυπριακού Οργανισμού Αθλητισμού. Τρίτη θέση, third, Marek Barta, Czech Republic. Είδαμε λοιπόν το μεγάλο ταλέντο της Κύπρου, ο νεαρός που κέρδισε το σχολικό πρωτάθλημα φέτος. Και έχω μαζί μου τον... Θέλω και συνέντευξη με τον νικητή, αλλά μιλάει μόνο αραβικά. Σούκρα. Shukran jazeelan. Λέει ευχαριστώ πάρα πολύ στα αραβικά. Είναι ο νικητής λοιπόν, ο Γιουχάν από το Κουβέιτ, στα 110 μέτρα με εμπόδια. Έτσι λοιπόν αγαπητοί φίλοι, έχουν μείνει το τελευταίο άλμα στο μήκος και έχουμε αρκετές προσπάθειες στη δισκοβολία των γυναικών. Δεν φεύγει κανείς για να χειροκροτήσουμε τις τελευταίες προσπάθειες του Αθλητισμού του Μήκους και του Μίλτου Τεντόγλου. Θυμίζουμε λοιπόν ως τώρα 8-25 Μίκος Τεντόγλου, το οποίο Μόντλερ από τη Σουηδία 7-96 και Τζακ Ρόουτς από τη Μεγάλη Βρετανία τρίτος με 7-60, όπως και ο Μοχάμετ Άνες Γιαχίγια, ο Ινδός, που είναι τέταρτος. Δίνουμε τώρα ρυθμό στον Τζακ Ρόουτς από τη Μεγάλη Βρετανία που είναι τρίτος με 7-60. Τζακ Ρόουτς. Jack Roach λοιπόν, με 60 θα το βελτιώσει. Έχω ευχάριστα νέα, ενώ πριν ο Μόντλερ είχε ανακοινώσει ότι δεν θα κάνει ο Σουηδός το τελευταίο του άλμα, το βλέπω ότι έχει βγάλει τη φόρμα του, οπότε θα απολαύσουμε το Σουηδό το δεύτερο του αγώνα άλλη μία φορά. Πολύ ωραία αυτά λοιπόν. Μάλλον μίλησε με τον προπονητή του και αποφασίσαν να κάνουμε άλλο ένα άλμα. 7:45 το τελευταίο άλμα του Roach. Jack Roach is counted his third placer with 7:60. And now we have with the same measurement Mohammed Anas Yahia from India. Mohammed Anas Yahia. Είναι ως τώρα τέταρτος με 7:60 για να δούμε αν έκανε καλύτερο άλμα. Απονομή υπάθλων στο άλμα εις ύψος γυναικών. The victory ceremony for the high jump women. Για την απονομή, the medals are presented by Mr. Χρήστος Αλεξάνδρου, Διευθυντή του Δικτύου Καταστημάτων Λεμεσού. Mr. Alexandru is the Limassol District Manager of Hellenic Bank. Την τρίτη θέση κατέκτησε third place. There is no third place. In second place, Tatiana Kazi, Greece.
Τελευταίο άνοιγμα για τον Τοπίας Μπούντλερ. Το δεύτερο στον αγώνα με 56 το σφυρδό. Δίνουμε ρυθμό. Tobias Butler loves Greece, we know that, and he managed to make the last effort. Ήταν άκρος λοιπόν και κυρίες και κύριοι, το μήκος θα τελειώσει με την τελευταία προσπάθεια του αθλητή που προηγείται στο αγώνισμα με 8-25 του Μιλτιάδη Τεντόγλου. Όταν είναι έτοιμος για να αρχίσει, θέλω ρυθμικό χειροκρότημα. Θέλουμε όλοι για να οδηγηθεί σε μια μεγάλη επίδοση. Θα δούμε πόσο έτοιμος είναι για να κάνει μια πολύ ωραία επίδοση που έχει ήδη κάνει με το 8-25. Αρχίζουμε λοιπόν το χειροκρότημα το ρυθμικό για την τελευταία προσπάθεια του Μίλτου Τεντόγλου. Σας δίνει ρυθμό, πάμε! Πιο δυνατά, παρακαλώ, πάμε! Σταθερότατος, έχει κάνει μεγάλα γραμμάτα σήμερα. Βασικά, ναι, είμαι πιο ευχαριστημένος. Αυτός είναι ο πρώτος μου αγώνας φέτος. Πέρυσι είχα έρθει πιο αποδοσμένος. Τώρα ξεκίνησα τέλος από εδώ. Αρχίζω έτσι το άλλο ξεκίνημα. Ίσως άμα ήταν ο δεύτερος ή τρίτος αγώνας να κρατήσω πολύ παραπάνω. Ήμουνα πριν 2 εβδομάδες για το Παντελατικό Γύρο Ελλάδος και πέρασα από την Καλαμάτα, ήταν το δεύτερο ετάπ. Εκεί μίλησα με τον Λουί Τσάτομα, τον κάτω του Πανελλήνιου ρεκόρ και μου λέει: θέλω φέτος ο Μίλκος, το περιμένω να μου πάρει το ρεκόρ. Το θέλω με τρέλα. Αυτά είπε off the record, αλλά στο μεταφέρω ο μεγάλος Λουί Τσάτομα. Ναι, κάθε χρόνο το λέω αυτό. Το περιμένει να το κάνει το ρεκόρ και εγώ το περιμένω. Αλλά είναι μια πολύ δύσκολη επίδοση που πρέπει να είσαι στην τέλεια μέρα για να την κάνεις. Δεν μπορείς να την κάνεις όποτε χρειάζεται, ας πούμε. Αλλά κάτι στιγμή θα έρθει ίσως. Φέτος έχουμε το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Είναι το μόνο χρυσό που σου λείπει. Έχεις πάρει τόσα μετάλλια. Είσαι, ο ελληνικός αθλητισμός σου οφείλει τόσο πολλά. Θέλω να μας πεις πόσο αισιόδοξος είσαι ότι τελικά μπορείς να καταφέρεις να πάρεις και ένα χρυσό στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Είμαι πολύ αισιόδοξος. Εγώ έχω πάρα πολύ αυτοπεποίθηση στον εαυτό μου και πάντα έτοιμος για ένα μεγάλο αγώνα. Ο μεγάλος αγώνας αυτός είναι σε 3 μήνες, άρα έχω πάρα πολύ χρόνο να προετοιμαστώ ακόμα καλύτερα, γιατί ακόμα στην προετοιμασία μου είμαι. Γι' αυτό δεν μπορώ να κάνω ακόμα τεράστια άλματα. Αλλά πιστεύω θα έρθουν εκείνο στους μήνες, Αύγουστο, Ιούλιο, Αύγουστο εκεί. Τώρα θέλω να πάρεις το μικρόφωνο και να πεις ό,τι θες στο κοινό, γιατί ήδη είσαι εδώ στο Κύπρο 15 μέρες, έτσι δεν είναι? Οπότε θέλω να μας πεις πώς αισθάνεσαι, αρχίσεις και μιλάς λίγο κυπριακά. Δεν ξέρω κυπριακά να μιλάω. Σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε. Μεγάλη μου χαρά που είμαι εδώ. Μου αρέσει πάρα πολύ ο Κύπρος, σας αγαπώ όλους. Σε ευχαριστούμε πολύ, καλή συνέχεια. Μην το στενόμουν κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια στη σεζόν. You see